σε οικονόμο συνδέεται πάρα πολύ με την παραβολή των καλάμων. Και θέλω, Πάτερ Κωνσταντίνε, να ενθυμίστε αυτό το οποίο είπε ο Χριστός στον πρώτο και στο δεύτερο που απενήχθησαν καλοί οικονόμοι. Επί ολίγα εις Χριστός, επί πολλών να σε καταστήσουν. Αυτό είπε ο Χριστός. Και εσύ και εγώ και κάθε ιερεύς και επίσκοπος και κάθε λαϊκός θα πρέπει κάθε πρωί και κάθε βράδυ να γυρίζουμε πίσω και να βλέπουμε πού γεννηθήκαμε, πού μεγαλώσαμε, πού ήμασταν, πού είμαστε και πού μας έφερε η χάρη του Θεού. Και όταν τα βλέπουμε αυτά, να γινόμαστε όσο είναι δυνατόν περισσότερο ταπεινοί και να εκφράζουμε την ευγνωμοσύνη μας στον Τρισάγωνο Θεό, στην Παναγία Μητέρα του Χριστού μας και όλους τους Αγίους, αλλά και σε όλους εκείνους. Λίγο δυνατά είναι αυτό που το ανέβασα. Αλλά και σε όλους εκείνους οι οποίοι μας έδωκαν χέρι βοήθειας. Και όταν το κάνουμε αυτό, να σκεφτόμαστε αυτό που είπε ο Χριστός, ότι σε λίγα είμαστε πιστοί, πολλά θα μας δώσει και πλουσιοπάνω να μας αρνήσει. Και να σκεφτόμαστε πάντοτε όχι αυτά τα οποία θα απολαύσουμε εδώ στη γη, αλλά να σκεφτόμαστε αυτά τα οποία θα απολαύσουμε στους ουρανούς. Γιατί ό,τι και αν απολαύσουμε εδώ στη γη, δεν μπορεί να συγκριθεί με αυτό το οποίο θα ζήσουμε στους ουρανούς, στην αγκαλιά του Θεού, συμμετέχοντας στη δόξα και στην αγιότητα του Θεού. Και αυτό θα πρέπει να μας κρατεί άγρυπνους πάντοτε. Να μας δίνει δύναμη να προχωρούμε και να εφαρμόζουμε αυτό που είπε ο Χριστός. Ούτε ήρθαν διακονηθεί, αλλά διακονήσει και δούνε την ψυχή μου λύτρων αντί πολλών. Έχεις 12 χρόνια ιερεύς, υπηρέτησες στην Εκκλησία τακτικά και με όλη τη δύναμη της ψυχής σου και είχες πάντα στο πλευρό σου την οικογένειά σου, την πρεσβυτέρα, τα 4 παιδιά σου. Αυτά να τα κρατάς πάνω στο νου σου και να προχωρείς μπροστά και θα θεωρείς τον εαυτό σου επιτυχημένον μόνο τότε όταν αισθάνεσαι ότι εσύ και η οικογένειά σου, πρεσβυτέρα, τα παιδιά και η οικογένειά σου, αλλά και η οικογένειά σου, η κοινότητα σου, θα βρεθείτε ξανά να γιορτάζετε μαζί και να γιορτάζουμε όλοι μαζί στη Βασιλεία του Θεού. Μόνο τότε θα μπορεί κανείς να πει ότι έχει κάποια επιτυχία, διότι όλα επιτυχάνονται με τη χάρη και την ευλογία του Θεού. The office of the economos is connected to the parable of the talents. And Christ said to the first and the second that were successful and faithful, He said to them, you have been faithful and good. For a few things I will give you. Because you have done that, I will give you much more. And as I said in Greek, and I'm not going to repeat what I know, if I want to repeat it, I will have done it. All of us, every morning, every
must turn back and see where we came from, where we are right now, and to express our gratitude to God and to all the people that helped us in any possible way. And of course, I've said it time and again, the best way to express our gratitude is to render our duties properly. There is no better way than this. And when Christ says He will give us more, we should not look to get more on this earth. For we are in Canada, which is a beautiful country. No one is hungry. All of us are living in a beautiful, beautiful environment. And we should never ask for more than what we have. Earthly goods. We should look to what Christ has to give us in the afterlife, in the heavenly kingdom. For nothing that we will acquire on this earth can compare with what we will enjoy in the afterlife, in the kingdom of God. And the last thing that I want to say is this. Christ said, I did not come to be served. I came to serve and give my life for you. And if anyone has a measure to measure his success, it should be to always think, am I with my family? My family at home and my family in the community, we will be there with Christ, all of us, without any person missing at all. Those who love us, those who help us, those who hate us, those who do injustice to us. We have to think of all of them and act in such a way that we will be there. That's good economics. And only this, I ask everyone to pray together with me, all of you, so that the Holy Spirit will come. So that we will be always economics.
Αγίου και Πανήφημου Αποστόλου και Γενναίου Μάρτυρου Καρνάμου, του Αγίου Δημητρίου του Μερονίκου και του Αγίου Ιούδα που την μνήμη επιτελούμε και πάνω σε τον Αγίου. Ότι υγείαστε και με δόξαστε το πάντημα και με δραπρεπές ονομάς του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Τρόπο